μαζί μας την νικήτρια του πρώτου αγώνα της Φεροβολίας. Αν κρίνω το σύνθημα, αν κρίνω το χαμόγελο σου, ικανοποιημένη, έτσι. Εντάξει, δεν είμαι ικανοποιημένη, απλά είμαι πολύ χαρούμενη για αυτή την προσπάθεια που γίνεται, που θέλω να το στηρίξω όλο αυτό, γιατί έτσι γινόμαστε και πρότυπα για τα παιδιά. Και όλο αυτό είναι μια καινούργια αρχή που πρέπει να τη στηρίξουμε εμείς για να ξεκινήσουν και αυτά. Είναι πολύ μεγάλη χαρά που βλέπω τόσα παιδιά που ενδιαφέρονται, που ήρθαν και το είδανε, κάνανε και το Kids Athletics, που όλα αυτά για τα παιδιά είναι κάτι πρωτόγνωρο, γιατί δεν έχουν εγκαταστάσεις. Όπως και εμείς ξεκινήσαμε από ένα μέρος που δεν έχουμε εγκαταστάσεις, ούτε είχαμε, και ξεκινάμε από το μηδέν. Και άμα όμως υπάρχει θέληση, όλα μπορούν να γίνουν. Εγώ αυτό έχω μάθει από τόσο καιρό που κάνω. Θυμήθηκες λίγο την παιδική σου ηλικία δηλαδή σήμερα? Ναι, τη θυμήθηκα πάρα πολύ και χαίρομαι που βλέπω παιδιά να έχουν όρεξη να κάνουν ακριβώς αυτό το πράγμα. Είναι πολύ σημαντικό για μένα, γιατί δεν είμαστε μόνο αθλητές για μας, είμαστε και πρότυπα πλέον. Από πού κατάγεσαι? Εμένα η καταγωγή μου κανονικά είναι από τη Βουλγαρία. Ναι, μένω όμως γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Ελλάδα που είναι κομμάτι μου, είναι όλη μου η ζωή πλέον. Και ναι, για μένα η πατρίδα μου είναι η Ελλάδα, αλλά εννοείται είμαι από εκεί. Πες μας δύο λόγια για την επίδοξή σου. Περίμενες κάτι καλύτερο, είσαι ικανοποιημένη? Λόγω ότι πλέον έχω μπει στο σύνθετο, έχω δώσει βάση περισσότερο στα υπόλοιπα αγωνίσματα, γιατί είχα ένα τραυματισμό και τώρα προσπαθώ να επανέλθω στο κανονικό μου αγώνισμα που είναι το σύνθετο. Δεν περίμενα και κάτι παραπάνω από τη στιγμή που έχω ξεκινήσει το σύνθετο. Είμαι ευχαριστημένη και χαίρομαι που κάνω όλο αυτόν τον αγώνα για αυτά τα παιδιά περισσότερο. Ωραία, επόμενος στόχος? Επόμενος μου στόχος είναι να κυνηγήσω. Να συνέξεις βαθμούς στο σύνθετο? Ναι, το 5 αθλητο κλειστό και μετά το παγκόσμιο πρωτάθλημα της κατηγορίας μου K20 στην Κολομβία. Εμείς λοιπόν να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μαζίσεις πολλούς βαθμούς στο σύνθετο. Μακάρι. Μακάρι να σας δούμε και στο πορτάρα αυτό που ένα αγώνα. Εννοείται, είναι ένας αγώνας που. Συνθέτων που γίνεται εδώ στις Κυκλάδες. Εννοείται. Έτσι και συγχαρητήρια πραγματικά και για αυτά που μας είπες, που δίνουν ένα όριμο κορίτσι. Ευχαριστώ. Και για τις επιδόσεις σου ως αθλήτρια. Ευχαριστώ.